Όταν μιλούν αγγλικά δεν τους καταλαβαίνω. Γι' αυτό θα πάω σε σχολείο να αρχίσω να μαθαίνω. Και αφού ο παπάς μου το ψάξε, εγγράφτηκα στο City που έχει καλούς καθηγητές και είναι κοντά στο σπίτι. Την ύλη την καλύπτουνε, τελειώνουν το βιβλίο και έτσι εκεί είμαι σίγουρος θα πάρω και πτυχίο. Και οι τιμές του λογικές, με προσφορές μεγάλες, σύγχρονα μηχανήματα και έμπειρες δασκάλες. City Languages. Κοντά μας η ξένη γλώσσα δεν είναι πια ξένη. Αν τα αγγλικά είναι το must, τα γερμανικά είναι το plus. Εγγραφές 1 έως 12 Σεπτεμβρίου. 10 με 1 το πρωί και 5 με 8 το απόγευμα. City Languages. Εδώ και 4 δεκαετίες το πέραμα. Εμείς δεν υποσχόμαστε, πραγματοποιούμε. Υπεύθυνος σπουδών Γιάννης Αλεξάκης. Δίπλα στην πυροσβεστική.